Τα κουνάκι για τον Μπομπαντίγια από τον Κόκκι. Ο Νέτο, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 ο Νέτο. Η κεφαλιά του Λαζαρίδη, το τακουνάκι του Κόκκε. Ο Νέτο πλασάρει τον Πάρντο. Ναύος ο Μπομπαντίγια. 1-0 αφημένο στον Νέρη Καστίγιο. Ο Φουστέρ άρχισε στο κοντρόλ, είχε χώρο. Η Μπαγάσα. Ο Τζεμπούρ 1-1. Στο 39 η απάντηση του Ολυμπιακού. Τζεμπούρ σκοράρει για περιοχής, τον καλύπτει ο Λαζαρίδης. 1-1. Έκανε σέντρα για τον Τζεμπούρ. Κεφαλιά του Μίσελ, η δεύτερη εξελίσσεται σε πάσα για το Φουστέρ. Η μπάλα στο δοκάρι και τα δίχτυα. 1-2 Φουστέρ. Πανηγυρίζει για 8η φορά τη σεζόν. Εδώ η σέντρα περνάει από τον Τζεμπούρ. Ο Μίσελ με πρώτη κεφαλιά θέλει να διώξει, με δεύτερη όμως γίνεται πασέρ του Φουστέρ, ο οποίος, όπως σωστά επισημαίνει ο Νίκος Γαβαλάς, σκοράρει για τέταρτη στη σειρά αγωνιστική, πάνω που έλεγαν